Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε το Alcatel One Touch 903D. Το Alcatel One Touch 903D έχει οθόνη 2,8 inch TFT 240x320 pixel, οπίστια κάμερα μόνο στα 2 MP και το συγκεκριμένο δέχεται και δύο κάρτες SIM. Έχει εσωτερική μνήμη στα 150 MB, επεκτάσιμη με microSD ως τα 32 GB. Έχει λειτουργικό σύστημα Android 2,3 GHz και επεξεργασία στα 650 MHz. Πάμε όμως να το δούμε μέσα. Βλέπετε πως είναι πολύ γρήγορο, δεν έχει κανένα πρόβλημα με πολύ παραδείγματα. Είναι πολύ οικονομικό. Ιδανικό για όσους ψάχνουν ένα οικονομικό τηλέφωνο με δύο κάρτες SIM ειδικά για μια απλή χρήση. Έχει εδώ αρκετές εφαρμογές. Παρ' όλα αυτά όμως δεν κολλάει πουθενά. Παρόλο το μικρό εσωτερική του μνήμη που έχει, δεν έχει κανένα πρόβλημα και λειτουργούν όλες άψογα. Δεν κάνει όμως για παιχνίδια. Αν θέλει κάποιος κάτι πιο ισχυρό, δεν κοιτάει ποτέ ένα τηλέφωνο. Ας δούμε την φωτεινότητά του. Wi-Fi διαθέτει φυσικά και οι λειτουργίες που έχει εδώ πάνω. SIM 1 βλέπουμε μας λέει εδώ, επειδή έχουμε μόνο μία SIM. Θα δούμε λίγο τις ρυθμίσεις. Πληροφορίες τηλεφώνου. Κατάσταση. 41% της μπαταρίας. Δεν το χρησιμοποιούμε να τονίσουμε για πολλές ώρες. Δεν έχει κανένα πολύ πρόβλημα με τη στάθμη της μπαταρίας. Κρατάει αρκετά και θα ικανοποιηθεί πιο απαιτητική. Χρόνος λειτουργίας βλέπετε 30 ώρες. Κινητό αχωριστό. Δεν είδαμε όμως το σύστημα. Στο Google. Με περιορισμένο σχήμα βλέπετε πως φορτώνει σχετικά γρήγορα για ένα τηλέφωνο με 50 MHz. Θα χρειαστεί. Ας πούμε τώρα στο YouTube. Φορτώνει κανονικά χωρίς κανένα πρόβλημα. Μπορεί βέβαια να λειτουργήσει και τις υπόλοιπες εφαρμογές όπως Facebook, Twitter, τα υπόλοιπα και κάποιες άλλες εφαρμογές επιλογής σας. Δεν έχει δύο κάρτες SIM, το ξανάπαμε, είναι ένα πολύ καλό κινητό. Δεν θα ικανοποιήσει τους πιο απαιτητικούς, αλλά για όσους χρειάζονται ένα κινητό με δύο κάρτες SIM κυρίως είναι ό,τι πρέπει. Είναι πολύ οικονομικό και μέχρι στα 70 με 80 ευρώ και πολύ αξιόπιστο. Πολύ ανθεκτική μπαταρία, χρησιμοποιεί και ίντερνετ, είναι μια πολύ καλή συσκευή που πιστεύω θα ικανοποιηθούν όλοι. Ελπίζω να σας άρεσε, ευχαριστούμε.